26 χρόνια παντρεμένος με τη γυναίκα μου. Κάναμε το δικό μας σπίτι. Στην αρχή κάναμε έρωτα παντού. Στην κουζίνα, στο καθημερινό, στην κρεβατοκάμαρα, στο μπάνιο, στα κεραμίδια, παντού. Μετά ήρθαν τα παιδιά. Πρώτα κοιμόντουσαν τα παιδιά, κλείναμε την πόρτα την κρεβατοκάμαρα και κάναμε έρωτα. Τα παιδιά μεγάλωσαν. Φύγανε από το σπίτι και μείναμε μόνοι. Τώρα πλέον κάνουμε έρωτα μόνο στο χολ. Εκεί που διασταυρωνόμαστε όταν περπατάμε. Και τιόμαστε άγρια. Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου εσύ. Έτσι είναι ο γάμος. Εξελίσσεται.